μάνα σου. Η δικιά σου. Ωραία, ξεκινάει το record. Oh shit. Here we go again. Μόλις του λες... Ψέματα είσαι εσύ, Τζιμί. Ω, πράγμα με το Discord, Ναι, το ξέχασα αυτό. Παίρνω να μπει και ο Κωστής. Έλα, περίμενε. Πού ταξίδευες? Τα σχέδια. Ξέρω εγώ, ρε μαλάκα. πουθενά ρε μαλάκα, είχε πάει απλώς στο PS5 controller ρε μαλάκα. Προσγειώνει ελικόπτερο, δουλεύω το μικρόφωνο. Ένα παρακάτω μόνο, ρε. Μην ψοφήσεις πάλι από τα πρώτα 3 δευτερόλεπτα. Και μην κάνεις φασάρι. Ποιος βάλει μουσική, ρε μαλάκα. Sing it back, bring it back, sing it back, bring it back to me. Sing it back, bring it back, sing it back, bring it back to me. Μαλάκα, τα φρένα. Τα φρένα από τη λάτη. Θέλουν αλλαγή. Παράει το... Κωστή, βουλώσε το. Σ' ακούω. Σκάσε εγώ τρες. Ανάσου. Ράτε λίγο. Άντεξε! Στέλιο, δεν θυμάμαι τι κάνουμε, ρε. Μπρο, δεν ξέρω καν τι παιχνίδι παίζω. Σοβαρά, σκάστε. Τον ακούω. Μανέλος, μην το κλείσεις. Είναι σέψον, είναι αγωνιστές, δεν θα πει, είναι σέψον. Είναι σέψον. Μπίτσο με γλύφει, ρε. Σέμψον ρε μαλάκα, Σέμψον, σίγουρα. Ωραία, πούστη. Κωστή, πώς είναι... Α! Δεν κάνω πω πώς είναι νεκρός ο Κωστής. Με τι λεφτά θα πάρεις εσύ άρτη! Τρέχα, χασάπι, τρέχα. Τζιμί, άμα ζεις σε πληρώνω 100 ευρώ ρε μαλάκα για να μου δώσεις και κρέας. Έρχεται, τρέξτε! Όλα σου, τι σε έβαλτε, τρέχτε! Δεν μπορώ να κολλήσω. Κόλλησε το. Α, το θέλω να ακούω. Τώρα, πριν λίγο το άνοιξα! Ο Μπρο πεθαίνει, αν είναι δυναμόν. Ο Μπρο έχει κρονές στην ΔΕΗ. Δεν το είδα. Τι έπαθε, ρε. Αυτό έχει γείτονες. Είναι πίσω μου. Εγώ είμαι πίσω σου, μη φοβάσαι. Εγώ να δείτε! Αποκλείταζω, Κωστής. Κι όμως ζω, δεν ξέρω πώς αλλά ζω. Όχι από Ακόμα έρχεται αυτός όμως. Τον ακούω από πίσω. Φάτο. Τζίμι, τι έκανες! Του πέταξε το
Είναι τούβλος! Κωστή, να παίξεις τελείω. Να σε μυρίσει. Τζιμ. Hello. Είσαι ηλίθιος. Με έκλειψε. Πάμε αφρούμε. Είναι τα καλύτερα. Όχι, ο κόσμος απλά πρέπει να έχει κρυφτεί. Ναι, απλά μην γίνει εγκατοφίστη μες στο τέτοιο, μες στο δωματέγι, γιατί πάμε να μην κάνεις ζωή. Το φαντάζομαι. Νομίζω. Αυτό γιατί το βλέπω. Πού είσαι? Πού είσαι? Μπροστά. Σου φάει κι άλλος. Αυτό. Εσύ που σώφισες. Α, από πίσω μου σε ρε. Πήγαν φάγω. Στείλε, είναι πίσω. Μάρτι. Νάτος έρχεται. Να. Αχα. 81, 70. Ναι. Καμώ το μουνίσου μέσα αρχίδι. Πρώτα να ακούω εδώ και πόση ώρα. Κι εγώ αλλά δεν προλαβαίνω. Θα φέρω τον Κωστή στην τελική. Ο Κωστής που πήγε? Αυτό δεν φάγε. Τον έφαγε. Μαλάκα, είναι ανησυχητικά πολύ ώρα ζωντανός ο Κωστής. Σε αλλιώ 73-28-1. Ένας κώδικος που έχω δει. Εγώ φίλε φρουτάκια πίσω, δεν ξέρω τι λες. Σου είπα ένα κωδικό όμως, βάλ' τον. Εγώ πω για cash out. Θα σου βάλω κάτι άλλο. Πού, μαρκάρι. Συμφωνώ. Λοιπόν, Λα Κορούνια, Μπαρτσελώνα, τι να το παίξω. Πάμε, τρέχα, Κωστή, τρέχα. Τρέχα, κυνηγάει. Να ακούω. Μήπως... Oh, hell no! Μαλάκα, Κωστή σου έκανε. Το παγιατζίνιζε μαλάκα. Κωστή σου έκανε get down Mr. President. Μαλάκα, Κωστή, αν μην είχα το φλό, θα στο ρίχνα πάνω σου. Κωστή. Κωστή, εσύ σάλια. Για σένα είναι, δεν θα σου φάει. Δεν με κυνηγάει. Γάλα. Το Κωστή κυνηγάει. Μαλάκα. Σωστά, αριστερά, πήγαινε. Τον έχω εγώ. Καλά. Το Κωστής πει. Ο Κωστής που είναι. Εδώ πήγες να πεθάνεις ρε. Όχι, πάνω στο μπούς που τρέχει. Το ρίξει. Το φάγε. Δεκάρι. Στα δόντια. Γεια σας. Νομίζω έχει τα πολλά. Πάνω είναι. Πάνω είναι, κύριε Τεράς. Μαλακές. Θα κάνουμε όλοι μαζί. Λάθος δωμάτιο. Έλα πιο πίσω. Τρέχα, του πέταξε τούβλο. Μ' άνοιξε την πόρτα. Καλησπέρα. Κάτσε. Γάμο το Φέρσε Κωστή.
Σε κυνηγάρι Νομίζω ότι το βρες εδώ, ρε. Είσαι πολύ για τον Μπούτσο, ρε μαλάκα, Στέλιο. Είσαι πολύ για τον Μπούτσο. Εδώ είναι. Εδώ είναι. Πες στην παγίδα μου, δεν πες αλένα. Je suis la magnifique. Je suis le partouzi. Κλείσει την πάσου. Όποιος σκοτώσει πρώτο. Έρχεται ρε ηλίθιε, σκάσε. Μένω στο σώμα, γάμισε τον άλλο. Μόλις σου έκλασα. Δεν θα γραφτήκα όμως. Κρίμα. Μπορείς να το ξανακάνεις μια φάμα μου. Δεν νομίζω. Εντάξει, δεν χρειάζεται να πεθάνεις. Φωτογραφία εκεί να βγάλει με τα χρώματα. Ηλίθιε, χοντρέ. Ναι. Τώρα. Όλοι ζητείτε. Ναι, σήμερα. Βγάλε και φωτογραφία να πήρε. Δεν πήγε να βγάλει τα ηλίθιε. Σε έσωσα χοντρέ. Πας να τα βγάλεις. Σου καεί ό,τι θέλεις, μαλάκα. Μπρο, είσαι εδώ και δεν μπορείς να τα βγάλεις φωτογραφία. Καλά άκρη ηλίθιε. Πρέπει να το κάνεις να σε κυνηγάει ρε, να μην... δεν νιώθηκε ποτέ ο κόσμος. Θα κυνηγήσει εμένα αν είναι, για να ανησυχείτε παιδιά. Τρίστε. Βάλει. Στέλιο. Να μην κολληθείς αν είναι να κυνηγήσει εμένα. Αν θα κυνηγήσει εμένα, μην κολληθείς από πάνω. Κολλήσω. Μαλάκα, πως είναι ηλίθιος. Μαλάκα, κυνήγησε εμένα ρε πούστη. Λογική κοστί. Πήρε, δημιουργούς το φαντάσμα και λέει πού θα πάω. Μην κάνετε φασάρια. Μην κάνετε φασάρια, δεν κυνηγάει κανένα να κάνω κωδικό. Μην κάνετε φασάρια. Κωδικό να βάλετε ρε. Σκάφουλος στην πά σου, σκάσε. Άμα δεν τόλουζες θα τον είχαμε βάλει. Κωστή. Θα κυνηγήσει εμένα, ναι. Γαμώ την πάτρα, γαμώ την πάτρα, γαμώ την πάτρα, γαμώ την πάτρα, γαμώ την πάτρα. Γαμώ το γάβρο, γαμώ το γάβρο, γαμώ το γάβρο. Γαμώ τον πάω, γαμώ τον πάω, γαμώ τον πάω, γαμώ τον πάω. Στέλιο! Να προσέχεις τι λες. Μαλάκες, έχασα τον αναπτήρα. Αστιεύεσαι τώρα. Όχι. Όχι, μην το... Μου πέσε. Όχι, Στέλιο! Να προσέχεις τι λες. Όντως έχασα τον αναπτήρα. Εκάλυψε με, είμαι νεκρός. Yep, that's me. You're probably wondering how I ended up in this situation. Όχι, Πάσος ήταν εσύ που σ' αρέσουν και πούτσε μαλάκα. Εσένα σ' αρέσουν οι άντρες ρε. Γιατί δεν πας. Όχι, δεν μ' αρέσουν οι άντρες. Πού το ξέρεις. Θέλεις ζει. Ησυχία. Αριστερά ένας Με ακολουθάει εμένα, με κυνηγάει εμένα, με κυνηγάει εμένα. Εάν ο αυτισμός είχε ορισμό, εάν ο αυτισμός είχε ορισμό θα το λεγόταν Κωστής. Ναι, να είσαι έτοιμος εσείς. Τα πάμε. Ο Κωστής γιατί δεν θα. Ο Κωστής πάει πίσω από το τέρας ρε φίλε. Πάει πίσω από το τέρας ο τύπος. Τι πάω πίσω από το τέρας, ρε.
Περιμένω να δούμε αν θα τα καταφέρει και ο Κωστής. Θα το πετάξω να πει. Όσο γρήγορα μπορούμε, με κυνηγάει πάλι ο Πακιστάνος γάμο το μουνί της μάνας. Αυτή πια είναι καλύτερη ομάδα αυτό. Ο Παναθηναϊκός. Το πόναμα.